viral έχουν γίνει τον τελευταίο καιρό βίντεο με λαγοκέφαλους. Όπου και να κοιτάξεις το ίντερνετ, βλέπεις αυτά τα τοξικά ψάρια με τα μεγάλα δόντια που πολύ πιθανόν να ζουνε κάτω από τα πόδια μας. Γιατί όμως άραγε είναι τόσο τρομακτικά και γιατί έχουν μπει στη θάλασσά μας και όλοι πιστεύουμε πως θα μας δαγκώσουν? Σήμερα τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε να πιάσουμε έναν από αυτούς για να δούμε τι μυστικά κρύβει. Έχουμε διαλέξει αυτή την πασίγνωστη παραλία γιατί είμαι σίγουρος πως κάπου εδώ κρύβονται. Δεν ξέρω αν θα βρούμε μεγάλο ή μικρό, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα προσπαθήσουμε πολύ σκληρά να πιάσουμε ένα λαγοκέφαλο. Μήπως τους φοβάσαι? Όχι. Αφού δεν φοβάται ο Οδυσσέας λαγοκέφαλους, τότε δεν έχει κανένας λόγο να φοβηθεί. Πάμε να μπούμε μέσα στο νερό να τους πιάσουμε. Η συγκεκριμένη παραλία είναι από τις διασημότερες του νησιού. Χιλιάδες κόσμος κάθε χρόνο έρχονται για να την επισκεφθούν. Λίγοι όμως ξέρουν ότι μέσα σε αυτά τα νερά κυκλοφορούν αυτά τα περίεργα ψάρια με την κακιά φήμη. Το πρώτο πράγμα που έκανα βέβαια ήταν να βάλω τη στολή ψαροντούφεκου, καθώς δεν θέλω να έρθω σε επαφή με αυτό το ψάρι. Ο Οδυσσέας ήταν πάντα εκεί να με βοηθάει με τα πράγματά μου και να μεταφέρει βέβαια και το ψαροντούφεκο. Πώς θα μπορούσα άλλωστε να τον αφήσω πίσω? Τον πήρα μαζί μου στο ταξίδι αυτό. Έχουμε φέρει δόλωμα, παιδιά, και θα ρίξουμε σπίνι. Βλέπεις τίποτα, Οδυσσέα? Ω, λαγοκέφαλος! Λαγοκέφαλος! Τον είδες? Τον είδες? Εδώ κάτω είναι. Ω, τον είδες το λαγοκέφαλο? Κοίτα. Εδώ μπροστά είναι. Ρε φίλε, πώς ορμάνε έτσι? Το βλέπεις το μαύρο που το ακολουθάει? Να το! Χτύπησε. Το είδες προηγουμένως, κατευθείαν ανέβηκε προς τα πάνω. Είμαι σίγουρος ότι έχει λαγοκέφαλος εδώ πέρα. Πριν μπω στο νερό, λίγα πράγματα για το λαγοκέφαλο. Δεν ξέρω αν ακούγεται καλά, αλλά είναι ένα ξενικό είδος ψαριού που έχει μπει στη Μεσόγειο από τη διόρυγα του Σουέζ. Φυσικό θηρευτή δεν έχει αντίπαλο δηλαδή, δεν έχει κάποιον να το φάει αυτό το ψάρι, γι' αυτό και κάνει ό,τι γουστάρει πραγματικά. Τρώει τον γόνο άλλων ψαριών, που αυτό είναι πάρα πολύ κακό για το δικό μας οικοσύστημα εδώ στη Μεσόγειο, και όπως είπα πριν, δεν έχει αντίπαλο, δεν έχει θηρευτή φυσικό, δεν έχει κάποιον δηλαδή να το φάει αυτό το ψάρι. Γι' αυτό και πολλαπλασιάζεται επικίνδυνα. Έχει 2 τεράστια δόντια και μπορεί να κόψει μέχρι και αλουμίνιο. Είναι ο εφιάλτης των ψαράδων στην κυριολεξία. Στο εσωτερικό του υπάρχει μια τοξίνη η οποία μπορεί να παραλύσει τον άνθρωπο, ακόμα και να φέρει θάνατο. Γι' αυτό ποτέ μα ποτέ δεν τρώμε λαγοκέφαλους. Ούτε το ψυγείο ούτε και το μαγείρεμα μπορούν να απενεργοποιήσουν αυτή την τοξίνη. Γι' αυτό λοιπόν δεν τρώμε λαγοκέφαλους. Πάμε να πιάσουμε μερικούς για να δούμε πώς είναι. Κάναμε μερικές δοκιμές με καλάμι και τεχνητό δόλωμα, αλλά δυστυχώς δεν βγάλαμε ούτε ένα. Αλλάξαμε τοποθεσία γρήγορα και πήγαμε πιο κοντά στους λοόμενους. Μήπως εκεί βρίσκονται οι λαγοκέφαλοι? Ξέρεις, τώρα έχει ανυποψία στους λοόμενους εδώ πέρα που πραγματικά δεν ξέρουν από κάτω από τα πόδια τους τι υπάρχει. Κοίταξε πόσο κόσμο έχει τριγύρω, έτσι. Με το δόλωμα δεν έχω βρει κάτι ακόμα. Θα μπούμε με το ψαροτούφεκο να τα δούμε από κοντά. Μπαμπά, δεν θέλω να πάθεις κάτι, επειδή οι λαγοκέφαλοι δαγκώνουν. Επειδή σε αγαπάω και μοιάζομαι για σένα. Μη στεναχωριέσαι, αγάπη, δεν θα πάθω τίποτα. Θα πιάσουμε μόνο έναν για να δούμε τι ακριβώς είναι αυτός ο λαγοκέφαλος που έχει γίνει viral στο διαδίκτυο τον τελευταίο καιρό. Θα καθίσεις πάνω στη βάρκα, πάνω στο σάπ μας, και εγώ θα είμαι το τριγύρω. Εντάξει. Δες εντωμεταξύ πόσο κόσμο έχει τριγύρω, κολυμπάνε, και από κάτω είμαι σίγουρος ότι έχει λαγοκέφαλους. Πάμε να τους δούμε. Στην πρώτη βουτιά μου ήρθε κάπως ξαφνικό, καθώς λαγοκέφαλο δεν βρήκα, αλλά βρήκα έναν ωραίο κέφαλο χωρίς λαγό και αποφάσισα να τον πάρω για να τον τηγανίσουμε αργότερα στο σπίτι. Βέβαια μου ήρθε μια πάρα πολύ καλή ιδέα, καθώς τα έντερα που θα έβγαζα από τον κέφαλο θα τα χρησιμοποιούσα για δόλωμα, ώστε να έρθει ο λαγοκέφαλος και να τον πιάσω. Και πολλές φορές βρίσκεις πράγματα που δεν το περιμένεις μες στη θάλασσα. Κοίτα τι βρήκα. Δεν ξέρω, κάτι σαν ηλεκτρονικό τσιγάρο μάλλον είναι. Ας καθαρίσουμε τη θάλασσα από αυτά τα χαζά. Άφησα για λίγο στην παραλία τον Οδυσσέα και πήγα μόνος μου για ψαροντούφεκο πίσω από αυτό το νησί. Ο βυθός του είναι πανέμορφος και ήθελα να μάθω αν υπάρχει κάποιο ψάρι για μένα. Δυστυχώς η θάλασσα δεν μου έδωσε τίποτα και έτσι ξαναγύρισα στην παραλία να πάρω τον μικρό. Ο Οδυσσέας αποφάσισε να κρατήσει δροσερό το ψάρι, γι' αυτό και το βουτούσε μέσα στο νερό, όσο εγώ εξερευνούσα το βυθό. Μετά από λίγη ώρα πήγαμε σε άλλο σημείο και έριξα το δόλωμα για να δω αν θα τσιμπήσουν λαγοκέφαλοι, που όχι μόνο τσίμπησαν, αλλά το ρουφούσανε λες και ήτανε μακαρόνι. Βρήκα, αλλά είναι πολύ μικρή, δώσε του να πόχει γρήγορα.
Έκανα και μερικές προσπάθειες με την απόχη, αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολο καθώς είναι πάρα πολύ γρήγορη. Δυστυχώς όμως μετά από λίγο η απόχη έσπασε και έπρεπε να βρω άλλο τρόπο για να τους πιάσω. Αποτυχημένη η απόχη. Έσπασε. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα κάτι πολύ ιδιοφυές. Να βάλω μέσα στην απόχη τα σωθικά από τον κέφαλο που είχα πιάσει και λίγο ψωμί. Μήπως και μπορέσω να πιάσω ένα λαγοκέφαλο. Αν και για μεγάλη μου έκπληξη, αυτά τα ζώα είναι πάρα πολύ έξυπνα και δεν μπήκανε ποτέ εκεί μέσα. Απλά περνούσαν γύρω-γύρω και βλέπανε την κατάσταση. Σαν να με κοροϊδεύανε δηλαδή. Γι' αυτό και εγώ δοκίμασα κάτι πολύ ακραίο. Έβαλα ολόκληρο τον κέφαλο μέσα στην απόχη για να δω μήπως αυτή τη φορά μπορέσω να κάνω κάτι. Αυτό το ζώο όμως με είχε τρελάνει, δεν κόντευε καθόλου. Δεν ξέρω αν με φοβότανε ή απλά με κορόιδευε. Και η τελευταία μου επιλογή για να πιάσω αυτό το ψάρι ήταν το καμάκι. Βασικά αυτό δεν είναι λαγοκέφαλος, είναι μια γλώσσα που απλά έπαιζα μαζί της. Πραγματικά δεν ήθελα να τη σκοτώσω. Και δεν τη σκότωσα. Έτσι νομίζω τουλάχιστον. Πάντως ο λαγοκέφαλος δεν μπόρεσε να μου ξεφύγει αυτή τη φορά. Γιατί είχα μια πάρα πολύ καλή ιδέα να κάνω κομμάτια 2 φέτες γαλοπούλα για να τους τραβήξω την προσοχή. Είναι γνωστό πως ο λαγοκέφαλος λατρεύει τη γαλοπούλα. Έτσι νομίζω δηλαδή. Επιτέλους έπιασα ρε φίλε και εγώ ένα λαγοκέφαλο. Βέβαια είναι λίγο μικρός, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι διαφορετικός από τους άλλους ή ότι είναι λιγότερο τοξικός. Άκουσε πολύ καλά. Αυτός εδώ είναι ένας λαγοκέφαλος. Κοίταξε, ο συγκεκριμένος είναι πολύ μικρός. Δες τον. Δεν τον ακουμπάμε με γυμνά χέρια. Μπαμπά, φοράς γιγάντια. Ναι. Δες εδώ, να τον κόψω στη μέση. Τα ζωτικά του όργανα είναι γεμάτο από μία τοξίνη, αλλά παιδιά μπορεί να είναι και θανατηφόρα. Κάντε λίγο στην άκρη, γιατί μπήκε για τα καλά μέσα. Και τον έχω κάνει κομμάτια. Αυτό εδώ το μικρό το πραγματάκι θα μεγαλώσει. Θα μεγαλώσει πάρα πολύ, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κανένας να το φάει. Δεν έχει εχθρό μέσα στη θάλασσα. Είναι μόνο του, κάνει ό,τι γουστάρει. Το έχω διαλύσει έτσι, μέχρι να βγει από εκεί μέσα. Τώρα αυτά που στάζουν εδώ μπορεί να είναι και τοξίνη. Αυτό μπορεί να περάσει μέσα στο αίμα και να παραλύσει μέρη του σώματός σου. Αυτό εδώ τώρα, να ξέρεις ότι μπορεί να έχει τοξίνη πάνω. Και το μαχαίρι, δεν τα κουμπάμε με γυμνά χέρια ποτέ. Δεν ξέρουμε πώς θα απαλλαγούμε από αυτό εδώ το τέρας. Γιατί πραγματικά είναι ένα τέρας για τα νερά τα δικά μας. Αν ήταν πουθενά αλλού, μπορεί να είχε εχθρό και να μην πολλαπλασιαζότανε με τόσο γρήγορο τρόπο. Εδώ στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχει, γι' αυτό και πάει μπάλα. Σε λίγα χρόνια αυτός εδώ πέρα θα υπάρχει παντού σε όλη τη Μεσόγειο. Κάντε μια εγγραφή παιδιά στο κανάλι, ένα like στο βίντεο αν θέλετε να δείτε κι άλλα τέτοια βίντεο. Αυτός εδώ πέρα είναι ο λαγοκέφαλος. Μακριά από αυτό εδώ το ψάρι είναι κακό ψάρι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, μακριά από αυτό το τέρας και θα τα πούμε στο επόμενο.